Βίκτορας είναι ο Άσταρος, αλλά ο Ροκ. Το ξέρω ρε παιδί μου, απλά λέω για τον Μονιά τώρα. Αυτός είναι ο Μπλάνκα. Ναι. Ή ο Ιόρι. Μαλάκα, τι επιλογές είναι αυτό. Τα πήρε στο κρανίο ο Μονιάς μαλάκα. Τα πήρε. Φόρτωσε. Φόρτωσε και η groove. Έφαγε μία και έφυγε. Τι γίνεται ρε αρχίδα. Το μαλάκα έφυγε. Ωραία μινάρα. Μη μινάρεις. Έλα παίξε. Μη μινάρεις. Μινάρες. Δεν μινάρει, έχει εμένα να πεις. Μαλλί μετά. Ναι. Κραυγή τρελή. Μια μάη. Θα κάνω. Μια δικιά σου. Όπα, έχουμε πρόβλημα. Εντάξει. Όχι. Έως. Ρε μινάρα. Θα κάνω Μάη αν κερδίσεις, το λέω. Για να ακούς. Το think. Τι είναι αυτός ο παίχτης ρε μαλάκα. Μόι! Κάνε μία να ακουσεις την κάμερα να το έχω. Μόι! Μονιά δεν βλέπει, τραβήξου λίγο το νόμο ρε μαλάκα. Πάρε λίγο την μπάκα σου. Ρε μαλάκα. Είσαι και fitness πάνω θεμάσαι. Σάσα μαμέο. Θα φτιάρει τη μάσο άμα δεν έχει εικόνα, το λέω. Ναι, λαζανιά. Έζε. Μαλάκα, τι είναι αυτό το ψέμα που κάνει. Είναι καλή τεχνική αυτή, είπα. Πάμε κλάσ. Μαλάκα, μέχρι τώρα δεν έχει κάνει καθόλου πρόβλημα, μπράβο. Εντάξει, ναι. Ναι. Πούστη.